Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Αμήν. Πολύ καλά. Σήμερα μάθαμε πολλά πράγματα. Έτσι, παιδιά, και ευτυχώς είχαμε τη βοήθεια του Θεού και δεν μας κατάλαβε κανείς. Πρέπει να τον δοξάζουμε, γιατί άλλα παιδιά της ηλικίας σας τα έχουν μαζέψει οι αναθεματισμένοι και τα κάνουν τουρκόπουλα, τους φοβερούς γενίτσαρους που τα μαθαίνουν να προσκυνούν τον Αλλάχ και δεν διστάζουν να σκοτώσουν ακόμη και την ίδια τους τη μάνα. Μα να είστε σίγουροι, παιδιά μου, να είστε βέβαιοι πως η μέρα της λευτεριάς δεν αργεί και θα ελευθερωθούμε, γιατί θα έχουμε τη βοήθεια της Παναγίας που βλέπει από εκεί ψηλά τα άδικο και θα μας βοηθήσει να ανασάνουμε το μυρωμένο αγέρι της λευτεριάς. Εγώ ξέρετε τι άκουσα. Μου το είπε ο μεγάλος μου αδερφός, που είναι κλέφτης και ζει στα βουνά. Έμαθε, λέει, πως στο Μιστρά οργίστηκε πολύ ο Τούρκος ο Πασάς, όταν έμαθε πως οι ραγιάδες πιστεύουμε πως θα ελευθερωθούμε. Και έπηξε στο χώμα μια ξύλινη σούβλα, στην οποία προηγουμένως είχαν σουβλήσει ένα αρνί. Και φώναξε: μόνο αν βλαστήσει και καρπίσει η σούβλα αυτή, θα ελευθερωθείτε εσείς οι Έλληνες. Και ο αδερφός μου είπε πως ύστερα από λίγο καιρό η σούβλα έβγαλε κλαδιά και φύλλα και έγινε ένα περήφανο κυπαρίσι. Και πώς είναι σημάδι πως η ελευθεριά δεν αργεί. Και επειδή μάλιστα ο Πασάς έπηξε τη σούβλα ανάποδα στο χώμα, τα κλαδιά του κυπαρισιού είχαν κλείσει προς τα κάτω. Ναι, αυτό το άκουσα κι εγώ. Όμως, παιδιά μου, δεν πρέπει να αμφισιωζόμαστε, γιατί μην ξεχνάτε πως οι Τούρκοι υπερέχουν και σε αριθμό και σε όπλα. Γι' αυτό και είναι απαραίτητη η βοήθεια του Θεού. Εγώ ίσως να μην μπορέσω να ξαναέρθω στο σχολείο. Η μάνα μου φοβάται και μου είπε να μην περπατάω έξω τη νύχτα. Γιατί οι Τούρκοι δεν ξέρουν από παρακάλια. Και άμα σε πιάσουν, θα έφιασε να πεθάνεις εκείνη τη στιγμή και να μην ζήσεις για να σε βασανίσουν. Γι' αυτό, για την ώρα, λέει, δεν χρειάζεται τα γράμματα. Αν ελευθερωθούμε, ίσως. Για τη νύχτα δεν έχει άδικο η μητέρα σου. Μακάρι να ήταν διαφορετικές οι συνθήκες και να μην χρειαζόταν εδώ μέσα στα μαύρα μεσάνυχτα. Τι να πω, παιδιά μου, ο Θεός το θέλησε. Σχετικά όμως με τα γράμματα δεν το συζητώ. Πώς θα ξεσηκωθεί το γένος και πώς θα οργανωθούμε χωρίς την παιδεία. Στο πνεύμα μας και στην αγάπη για την πατρίδα μας πρέπει να στηριχθούμε. Όχι, το ακούσατε κι εσείς. Όχι, παιδιά, ηρεμήστε. Δεν είναι Τούρκοι. Είναι τα παλικάρια μας. Έρχονται για το τρόφιμο που τους παραχωρεί μια φορά τη βδομάδα το μοναστήρι. Μικρή βοήθεια, μα σημαντική. Τι γίνεται εδώ? Εμείς, τι εσείς, τι κάνετε εδώ με στα μαύρα μεσάνυχτα? Δεν βλέπεις, γράμματα τους μαθαίνουν. Γράμματα, μην νοιάζεστε, δεν θα σας χρησιμεύσουν στον άλλο κόσμο. Μα πώς βρεθήκατε εδώ? Ήρθαμε για το τρόφιμα. Μόλις καταλάβαμε ότι τους είχαν ανακαλύψει, κάναμε τη σπαθιά και τους περιποιηθήκαμε τους εθνικισμένους. Ναι, για να μάθουν πως το γένος των Ελλήνων δεν υποτάσσεται. Ας μας κρατούν αλυσοδεμένους για 300 χρόνια τώρα. Η ώρα της ελευθεριάς πλησιάζει. Βλέπετε, παιδιά, βλέπετε. Στα γενναία αυτά παλικάρια θα στηριχθεί το γένος μας. Αυτή είναι η ελπίδα του ελληνικού λαού. Η λεβενδιά τους και η ανδρεία τους θα είναι τα πιο ίσια όπλα. Και να είστε σίγουροι πως θα είναι ανίκητα. Να είσαι καλά, γέρο. Μα αυτά είναι νέπη. Καιρός να πιάσουμε δουλειά. Είναι έτοιμα τα τρόφιμα? Βέβαια, παιδιά μου. Ορίστε. Αυτά μόνο κατάφερα να συγκεντρώσω. Ευχαριστούμε, γέροντα. Η βοήθειά σου είναι πολύτιμη για μας. Εσύ που τα έχεις καλά με τον Θεό, προσευχήσου και για λόγου μας. Γιατί περνάμε δύσκολα εκεί στα πάτη τα λιμέρια. Μαύρη ζωή που κάνουμε εμείς οι μαύροι κλέφτες. Ποτέ μας δεν αλλάζουμε και δεν μας προχωρούμε. Ο Λιμερής στον πόλεμο, τη νύχτα καραούλη. 12 χρόνους έκανα στους κλέφτες καπετάνιους. Ζεστό ψωμί δεν έφαγα, δεν πλάγιασα το στρώμα. Τον ύπνο δεν εφόρτασα, πριν μου τη θηλυκάδα. Το χέρι μου προσκέφαλο και το σπαθί μου στρώμα.
και το καρδιοφυλάκι μου σαν κόρη αγκαλιασμένο. Πρέπει όμως τώρα να πηγαίνω. Ωραία, καλή σου γέροντα. Και σε εσάς, παιδιά. Γεια σας. Σας ευχαριστούμε. Μας σώσατε τη ζωή. Στο καλό, γένε μου παλικάρια. Στο καλό. Η Παναγιά μαζί σας. Ευχαριστούμε γέροντα. Είδατε, παιδιά. Είδατε με πόση χαρά έφυγαν για να κάνουν το καθήκον τους. Πώς ξέρουν ότι είναι ασφαλείς? Δεν φοβούνται τους Τούρκους? Δεν το ξέρουν, παιδιά μου. Μα έχουν πίστη. Αυτό θα πει να είσαι ήρωας. Να μάχεσαι ακόμη κι αν θεωρείς πως δεν έχεις πολλές πιθανότητες να κερδίσεις έναν αγώνα. Πως κινδυνεύεις να χάσεις και τη ζωή σου. Αλλά αγωνίζεσαι, γιατί ξέρεις ότι έτσι δίνεις το καλό παράδειγμα και στους άλλους. Τέτοια παλικάρια είναι οι κλέφτες μας. Να δείτε που σε μια εβδομάδα θα είναι και πάλι εδώ για να πάρουν κι άλλο τρόφιμο. Μακάρι μια μέρα να γίνουμε κι εμείς σαν κι αυτούς. Ας ελπίσουμε, παιδιά μου, πως γρήγορα θα γευτούμε το γλυκό κρασί της Λευτεριάς και πως δεν θα χρειαστεί να χυθούμε πολύ ακόμα. Μακάρι εσείς όταν φτάσετε στην ηλικία τους να ζείτε σε μια ελεύθερη Ελλάδα, όλοι μαζί μοιασμένοι. Και εσείς να ξέρετε ότι πιο υψηλή αξία από την πατρίδα δεν υπάρχει. Να χαίρεστε που η πατρίδα μας είναι ελεύθερη και να δοκιμάζετε τον Θεό. Μακάρι να μην ξανάρθουν τέτοιες μέρες στη χώρα μας. Και τώρα που το καθήκον σας καλεί, φροντίστε να αποδειχθείτε αντάξιοι των αγώνων που έκαναν οι προγονείς σας και να συνειδητοποιήσετε επιτέλους πως όταν είστε όλοι μαζί μονιασμένοι μπορείτε να νικήσετε και το χειρότερο εχθρό. Αυτό είναι το μήνυμα της επετείου του 1821.